Σαλόνι, κουζίνα. Εδώ ερχόμαστε ένα άλλο χολ. Κεντρική είσοδος. Ένα μικρό φεσέ με παράθυρο. Κεντρική είσοδος που μπήκαμε. Μια μεγάλη κρεβατοκάμαρα με ντουλάπα, με καταπληκτική θέα μέσα στο χωριό και συνεχίζουμε. Ένα παιδικό με ντουλάπα μεγάλη, με γραφεία, μπαλκόνι. Και το μπάνιο, το μεγάλο, με μια πόρτα, θεωρητικά για να απλώνεις τα ρούχα και να μην κάνεις το γύρο. Εδώ θα μπαίνει το πλυντήριο.